Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Σε λίγο το μεγάλο ντέρμπι μεταξύ των δύο ονείων. Είναι ο δεύτερος τελικός μεταξύ Ολυμπιακού και Παναθηναϊκού. Οι τρεις διαιτητές της αναμέτρησης, Βασιλική Τσαρούχα στο κέντρο, δεξιά ο Μανώλης Ολάκος, αριστερά ο Τζανής Αγραφιώτης. Ο Κάναν με τον Ναν, ο Πίτερ στο high-low με τον Μιλωτίνοφ που σηκώνεται και κερδίζει φάουλ από τον Μπαλτσερόφσκι. Ο Παπαπέτρου πηγαίνει και κάτι ψιθυρίζει στο αφή του Μπαλτσερόφσκι. Εδώ είναι η τελευταία φάση. Σλούκας στα 5 δευτερόλεπτα με τον Ναν. Σκριν του Μπαλτσερόφσκι. Μένει ο Κάναν πάνω στο Σλούκα που δοκιμάζει σου 3 πόντων και το βάζει. 2-5. Μένει με τον Παπαπέτρου μετά την αλλαγή. Πασάρι για τον Μιλουτίνοφ αυτός αμέσως στον Παπα-Νικολάου που έκοψε από την baseline. Αφύλακτος ο Πίτες από τις 45 μοίρες για 3 και ο Ολυμπιακός ισοφαρίζει. Walkup πήρε από τον Μιλουτίνοφ, θα του ξαναγυρίσει την μπάλα και ο Σέρβος με το ένα χέρι από κοντά στο χ, αλλά παίρνει το rebound. Παίζει με τον Μπαλτσερόφσκι. Μιλουτίνοφ επιμένει, καλάθι και φάουλ από τον Μπαλτσερόφσκι. 10-10 και μία συμπληρωματική βολή για τον Μιλουτίνοφ που δέχεται τα συγχαρητήρια των συμπαικτών του. Σε πρώτο πλάνο ο Άλεκ Πίτερς που θα εκτελέσει βολές. Υβριστικά συνθήματα σε βάρος του Κώστα Σλούκα. Η Βάσο Τσαρούχα πάει στην γραμματεία για να ζητήσει από τους ανθρώπους του τραπεζιού να καταγράψουν τα υβριστικά. Σκριν του Λεσόρ. Ναν με το Μιλουτίνοφ. Ναν στριφογυρίζει, εκτελεί για 2. 12-15 από τον Αμερικανό. Παπαπέτρου στη λήξη του χρόνου θα εκτελέσει, αλλά θα αστοχίσει. Λεσόρ για το επιθετικό rebound με ταμπλό, καλάθι και φάουλ. Ματίας Λεσόρ. Στην αρχή του αγώνα προηγήθηκε και με 6 πόντους. Κερδισμένο φάουλ για τον Πετρούσεφ. Προσπάθησε να τον βγάλει εκτός θέσης. Ο Παπαπέτρου τράβηξε αντικανονικά. Πρώτο φάουλ για τον Ιωάννη Παπαπέτρου. Η πάσα του Walkup και το τράβηγμα του Παπαπέτρου. Αναφορά για τον Ολυμπιακό από την baseline. Ο Williams Goss ήρθε στο παρκέ και παίζει με τον Άννα στο χαμηλό post. Goss γύρισε. Με ταμπλό παίρνει το maximum. Ο Αμερικανός του κάνει και το φάουλ. 16-19 με ωραία κίνηση. Ο Williams Goss μειώνει στους 3. Κατοχή για τον Παναθηναϊκό. Η μπάλα ήταν διεκδικούμενη μακριά από τη ρακέτα. Δεν πήρε το rebound εν τέλει ο Ολυμπιακός. Σλούκας πάλι εκτελεί πίσω από το σκριν και τώρα θα βάλει το σου 3 πόντων. Το προβάδισμα μέχρι στιγμής του Παναθηναϊκού 7 πόντων. 17-24. Williams Goss στείνει το σκριν ο Μιλουτίνοφ. Προστατεύει την μπάλα. Φάουλ του Κέντρικ Ναν, το δεύτερο προσωπικό του. Σηκώνεται αμέσως ο Τζέριαν Γκραντ. Δεν χρειάστηκε καν να γυρίσει προς τον πάγκο ο Εργίν Αταμάν. Στα 38,5 δευτερόλεπτα του τέλους της πρώτης περίοδου. Ο Ναν στον πάγκο, ο Γκραντ στο παρκέ. Για το Williams Goss που περνάει προς το καλάθι και με το ένα χέρι εκτελεί. Πάσα έξω λάθος, έκλεψε ο Γκραντ. Τρέχει στην άλλη πλευρά του γηπέδου. Γκραντ, Χουάντσο από το κεντρικό διάδρομο με ταμπλό, ευστοχή. Ευνηδιασμός του Παναθηναϊκού. Χουάντσο Εναγκόμεθ, 21-26. Σλούκας, η πάσα για τον Γκραντ. Λεσόρ περιμένει την έξοδο του Γκριγκόνης που έχει έρθει στο παρκέ. Γκριγκόνης, στο μεταξύ υπάρχει φάουλ. Μακριά από την μπάλα. Το έκανε ο Λεσόρ στο Λαρετζάκι. Και η κατοχή για τον Ολυμπιακό. Ευκαιρία να πάμε και στον πάγκο των γηπεδούχων. Πολύ γρήγορα στον Αποστόλη Τριανταφύλου. Ενώ ξαναβλέπουμε την τελευταία φάση. Πολλές οδηγίες για την άμυνα και την αντιμετώπιση του κέντρου. Λαρετζάκης με τον Σλούκα. Πέρασε ο Λαρετζάκης μετά το σκριν του Πίτερς. Πετρούσεφ υψώνει. Πίτερς κάτω από το καλάθι. Ωραίο χαϊλόου από την πλευρά του Ολυμπιακού. Λεσόρ με τον Πετρούσεφ που βγαίνει για να κλέψει και βγάζει την μπάλα εκτός. Παρατήρηση από την κυρία Τσαρούχα γιατί σηκώθηκε ο Ναν και διαμαρτύρεται. Παρατήρηση στον πάγκο του Παναθηναϊκού. 13 δευτερόλεπτα στο ρολόι για τους πράσινους. Ο Γκριγκόνης στην επαναφορά από την πλάγια γραμμή. Μπροστά από τον πάγκο των πρωταθλητών Ευρώπης. Λεσόρ. Ο Πίτερς κατεβάζει την μπάλα. Ο Μίτογλου είναι μπροστά του. Πίτερς. 25-27. Williams Goss.
Καλή άμυνα του Γκραντ. Άλλαξε με το Μακίσικ. Μακίσικ στο close out. Μακίσικ μέχρι το κερδισμένο φάουλ. 2 βολές. Ο Καλαϊτζάκης χρέωνεται το φάουλ. Πασάρει έξω. Πίτερ στην άλλη πλευρά. Ο Γουίλιαμς Γκος με μεγάλη καμπύλη για 3 σημαδεύει το σίδερο. Ο Μίτογλου για το rebound. Και φάουλ του Μακίσικ. Ήρεμα φωνάζει στους δικούς του παίκτες ο Γιώργος Μπαρτζόκας. Ο Γκραντ σημαδεύει το Μίτογλου και αυτός παίζει με τον Πίτερς. Μίτογλου με τον Πίτερς, γύρισε ο Μίτογλου, σκοράρει με ταμπλό 28-31. Με το πρώτο του καλάθι στον αγώνα. Λαρετζάκης μένει αφύλακτος, δεν εκτελεί, το ζυγίζει, περιμένει να ανέβει ο Πετρούσεφ για να του δώσει το screen. Πέρασε ο Λαρετζάκης. Πετρούσεφ θα εκτελέσει από ψηλά, από την κορυφή, αλλά είναι άστοχος για 3. Ο Γκραντ απειλεί με ευνηδιασμό, αλλά κρατάει την μπάλα, βγαίνει έξω, πασάει στον Γκριγκόνης και αυτό σημαδεύει από τη γωνία για 3. 28-34. Και ο Γιώργος Μπαρτζόκας καλεί time out. Πάμε σε διαφημίσεις σε λίγο και πάλι μαζί. Οι διαιτητές όμως έχουν πάει στο instant replay. Θα μας ενημερώσει ή ο Λεωνίδας Μενεγάκης ή ο Αποστόλης Τριανταφύλου που είναι και πιο κοντά για το τι κοιτάζουν. Ναι, Αποστόλη. Κοιτάζουν αν υπάρχει αντιαθλητικό φάουλ σε 2 περιπτώσεις τελευταία επίθεση. Μία στον Γκριγκόνης μετά το σουτ και μία νομίζω ότι ήταν ο Ναν στην κορυφή. Αλλά προφανώς δεν υπάρχει κάτι. Την μικρή διακοπή πρωταγωνίστησε ο Ιωάννης Παπαπέτρου, ο οποίος πήρε πρωτοβουλία και ενώ ήταν όλη η ομάδα μαζεμένη, είπε ακούστε με, το είπε 2-3 φορές, ακούστε εμένα, μην μιλάτε στην διαιτητή, είναι πολύ εύκολο να δώσει τεχνικές ποινές. Από εκεί και πέρα ο Άταμαν ζήτησε... Ο Ναν με ταμπλό θα σκοράρει 28-36. Ο Άταμαν απόδοση, προσπαθούν να ανεβάσουν ρυθμό οι παίκτες των δύο ομάδων. Ναν, πάσα έξω. Ο Μίτογλου για το Λεσόρ, αυτός παίζει με τον Πετρούσεφ που θα του κάνει το φάουλ. Ο Παναθηναϊκός χτυπάει όσες φορές μπορεί με το Λεσόρ. Χωρίς τον φάουλ, τον τραυματία φάουλ Ολυμπιακός με κομμένο από την επτάδα των ξένων τώρα. Νέα επαναφορά του Παναθηναϊκού για τον Γκριγκόνης που παίζει με τον Μακίσικ. Γκριγκόνης. Σκριν του Λεσόρ. Ο Μακίσικ πάει να κλέψει. Ο Λεσόρ κρατάει την κατοχή. Ο Γκραντ στο πλάι. Αφύλακτος ο Μίτογλου. Σε σούτ 3 πόντων αστοχή. Μακρινό rebound για τον Ολυμπιακό. Πίσω από το κέντρο. Ο Ολυμπιακό. Πίσω από το κέντρο. Πίσω από τη σέντρα για τον Λαρετζάκη. Αυτός για τον Μιλουτίνο. Διπάσα για τον Πίτερς. Δεν υπάρχει καλάθι. Λέει η κυρία Τσαρούχα. Φάουλ χαμηλά. Κερδίζει ο Μιλουτίνος. Ο Γκριγκόνης είναι 2 μέτρα πίσω. Μακίσικ αλλάζει πλευρά. Γουίλιαμς Γκος με μεγάλη καμπύλη. Γουίλιαμς Γκος για 3. 34-36. Τα γνωστά τρίποντα καμινάδες. Βλέπετε πόσο μεγάλη καμπύλη δίνει στην μπάλα Γουίλιαμς Γκος για να έρθει το μάτς σε απόσταση ενός καλαθιού 2 πόντων. Κοιτάξτε, ο Μακίσικ διστάζει, αλλάζει πλευρά. Σκριν από το σέρβο σέντερ. Γουίλιαμς Γκος πέρασε από την baseline. Williams Γκος υψώνει. Μιλουτίνοφ κάτω από το καλάθι με το Λεσόρ. Μιλουτίνοφ θα εκτελέσει ο ίδιος και θα βάλει μπροστά τον Ολυμπιακό. 38-36. Με το Λαρετζάκι πάνω του. Σλούκας πέρασε. Πάσα έξω. Ο Γκριγκόνης αφύλακτος για 3. Ξανά μπροστά με το τρίποντο του Λιθουανού ο Παναθηναϊκός. 38-39. Στους 6 πόντους ο Μάριος Γκριγκόνης. Τελευταίο λεπτό στο πρώτο ημίχρονο. Με 2 φάουλων. Τον σημαδεύει ο Ολυμπιακός. Williams Γκος δεν θα πάει πάνω του. Πασάρει στο Μακίσικ. Αφύλακτος αυτός, αστοχή για 3. Μαζεύει ο Λεσόρ. Αργά τώρα ο Ναν. 70% στα δίποντα. 9 στα 13. Πάμε διαφημίσεις σε περίπου 12 λεπτά και πάλι μαζί. Σλούκας από την baseline. Σλούκας πασάρει για τον Κέντρικ Ναν που θα σκοράρει με το ανάποδο layup. Ζητάει και φάουλ. 41-43 και δέχεται τεχνική ποινή από την κυρία Τσαρούχα. Σωστά έχω δει, Αποστόλη Τριανταφύλου? Τεχνική ποινή, διαμαρτυρήθηκε, ζήταγε φάουλ.
Και τρίτο... Είχε 2 προσωπικά και τώρα με την τεχνική ποινή πηγαίνει στα 3. Εδώ είναι η φάση που ζήτησε φάουλ και φάουλ ο Ναν. Μετά σκόραρε με το ανάποδο lay-up, διαμαρτυρήθηκε και δέχτηκε την τεχνική ποινή. Υβριστικά συνθήματα για τον Κώστα Σλούκα, πάλι διαιτητές στην γραμματεία. Εδώ η κυρία Τσαρούχα, στο μεταξύ ο Αϊζέια Κάναν εκτέλεσε τη βολή όσο βλέπατε το replay. 42-43. Τα υβριστικά συνθήματα συνεχίζονται. Άλλη μία παρατήρηση. Με το Walkup να πασάρει στον επερχόμενο από την baseline Παπα-Νικολάου. Αστόχησε εξ επαφής ο Walkup για το επιθετικό rebound. Κάναν αφύλακτος για 3 για το προβάδισμα του Ολυμπιακού. Ο Παναθηναϊκός δεν έχει καλές επιλογές τώρα στην επίθεσή του. Ο Ολυμπιακός βγάζει τις άμυνες, σκοράρει με τα επιθετικά rebound και προηγείται με 4. Μπορεί να διευρύνει το προβάδισμά του. Κάναν πάλι για 3. Είναι και πάλι εύστοχος. Ο Κάναν βάζει μπροστά τον Ολυμπιακό με 7 και σηκώνει το γήπεδο στο πόδι. Κοιτάξτε πώς το πανηγυρίζουν. Ναν, οι σταυρωτές, πέρασε. Ναν το χορευτικό καλάθι 50-45. Κέντρικ Ναν, one man show από την πλευρά του Κέντρικ Ναν για τον Παναθηναϊκό. Πότε τρίποντο, πότε σλάλομ, πότε διείσδυση. Μιλουτίνοφ. Κάναν, υψώνει για τον Μιλουτίνοφ. Έκοψε ο Παπα-Νικολάου. Κόβεται αλλά με φάουλ από τον Παπαπέτρου, λέει η κυρία Τσαρούχα. Εδώ ο Ιωάννης Παπαπέτρου διαφωνεί. Δεύτερο φάουλ για τον Παπαπέτρου μετά την πάσα του Μιλουτίνοφ στον επερχόμενο Παπα-Νικολάου. Και νωρίτερα ο Ναν πέρασε. Και κοιτάξτε πώς τέλειωσε παρά την προσπάθεια για κατακόρυφη. Για Παπα-Νικολάου, Walkup, Κάναν, Πίτερς και Μιλουτίνοφ για τον Ολυμπιακό. Βγήκε ο Πίτερς. Πάει προς το καλάθι, κλέβει ο Λεσόρ. Ολοκληρώνει ο Ναν. Ο Walkup μπαίνει μπροστά του και δυσκολεύει την τρίπλα του Ναν που θα κάνει το λάθος. Η κατοχή για τον Ολυμπιακό. Γκραντ. Λάθος πάσα, δεν την περίμενε ο Λεσόρ. Έκλεψε ο Παπα-Νικολάου και πάει στον ευνηδιασμό. Τον σταματάει ο Χουάντσο. Ο Παπα-Νικολάου όμως ξαναπιάνει την μπάλα. Φοβερό στόπ του Χουάντσο εναγκόμεθα, αλλά επέμεινε ο αρχηγός του Ολυμπιακού. Ξαναπήρε την κατοχή. 2 μπλοκ για τον Παναθηναϊκό. Παπα-Νικολάου για 3 και τώρα είναι εύστοχος μπροστά από τον πάγκο του Παναθηναϊκού. Κοιτάξτε πώς το πανηγυρίζει. Στους 11 ο Παπα-Νικολάου κάνει μεγάλο μάτς και αυτός και ο Κάναν. Κάναν 1-1-2 με τον Χουάντσο. Εκτελεί για 3, τώρα είναι άστοχος, αλλά υπάρχει επιθετικό rebound για τον Ολυμπιακό. Ο Walkup από την κορφή της ρακέτας για 3. Είναι εύστοχος για το 60-46. Ο Ολυμπιακός πάει στο συν 14, κυριαρχώντας μέχρι στιγμής στην τρίτη περίοδο με επιμέρους σκορ 22-7. Μίτογλου θα πάρει φάουλ από το Walkup, το τέταρτο ομαδικό του Ολυμπιακού. 3 έχει ο Παναθηναϊκός. Τόμας Walkup, τρίτο προσωπικό του φάουλ. Λογικά θα πάει αμέσως στον πάγκο. 0-6 τρίποντα ο Ναν. Κρίσιμο αυτό το νούμερο για τον Παναθηναϊκό που περιμένει από το δικό του Μπόμπερ βοήθεια και σκοράρισμα πίσω από τη γραμμή των 3 πόντων. Παίζει 24 λεπτά ο Ναν, έχει 10 πόντους με 5-9 δίποντα, 0-6 τρίποντα όμως. Σλούκας με τον Κάναν. Σλούκας παίρνει σκριν από τον Μπαλτσερόφσκι, έχει τραυματιστεί, ο Κάναν μένει εκτός παιχνιδιού. Γκριγκόνης Μπαλτσερόφσκι, το καλάθι από τον Πολωνό, 60-50. Μένει κοντά του ο Μιλουτίνοφ μετά το screen. Προτιμάει τον Γκραντ. Το Γκραντ ξεμαρκάρεται, εκτελεί για 3 και είναι εύστοχος. 62-55. Μια μεγάλη ανάσα
Williams Γκος, πλάγιο πικερόλ με τον Πίτερς, μένει με τον Χουάντσο Ερναγκόμεθ, πέρασε για τον Πίτερς, αυτός από την baseline, καλάθι και φάουλ από τον Σλούκα. Εδώ με τον Williams Γκος, κρατάει την μπάλα, παίρνει σκριν από το Λεσόρ, τώρα θα του περάσει του Γάλλου και αυτός θα καρφώσει. 68-60 assist του Ναν, κάρφωμα του Λεσόρ. Williams Γκος, σκριν του Μιλουτίνοφ. Προστατεύει την μπάλα ο Αμερικανός. Williams Γκος πάει κοντά στο καλάθι, ανενόχλητος. 70-60 έμεινε πίσω του 1 μέτρο. Κάναν, πέρασε από την άμυνα του Ναν. Αστόχησε, αλλά ήρθε ο Στρέιλερ να πάρει την μπάλα και να καρφώσει. Ο Φιλίπ Πετρούσεφ ακολουθώντας τη φάση. Εδώ το lay-up βρίσκει μόνο ταμπλό του Κάναν. Μπορεί να πασάρει στο Λεσόρ, θα το κάνει τώρα ο Παπα-Νικολάου πάλι από μπροστά. Βγάζει την μπάλα εκτός και αφήνει 7 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Για τον Παναθηναϊκό 74-67. Δυσκολεύτηκε ο Γκραντ να βρει γωνία πάσας για το Λεσόρ που ζητούσε επίμονα την μπάλα γιατί είχε mismatch. 5,5 λεπτά ακόμη για το τέλος. Παπαπέτρου πήρε την επαναφορά. Κρατάει την μπάλα 4-3. Τώρα βλέπει το ρολόι και εκτελεί για 3. Είναι άστοχος. Έσπρωξε ο Χουάντσο για το rebound. Χρεώνεται επιθετικό φάουλ. Εδώ ο Χουάντσο Ερναγκόμεθ. Η κατοχή περνάει στα χέρια των παικτών του Ολυμπιακού. Το άστοχο τρίποντο του Παπαπέτρου και το σπρώξιμο του Χουάντσο. Επιστρέφει ο Ναν. Αυτός με το σλάλομ θα πασάρει στον Ναν που δοκιμάζει για 3. Το πρώτο του έστοχο τρίποντο στο μάτς. 1-7. Λάθη του Κάναν. Συν 6 για τον Ολυμπιακό. 4 και 10 για το τέλος. Φάουλ από το Λεσόρ στον Πετρούσεφ, λένε οι διαιτητές. Ο Λεσόρ διαφωνεί, είναι το δεύτερο προσωπικό του φάουλ. Αυτή είναι η φάση στην οποία χρεώνεται με φάουλ ο Λεσόρ. Ο Ναν προλαβαίνει και σώζει την κατοχή, παρά λίγο να κάνει το λάθος. Ο Λεσόρ, σκαστή πάσα, ο Χουάντσο για το κάρφωμα, 79-74. Ο Κάναν με τον Γκριγκόνης. Κάναν στέκεται μετά τις σταυρωτές, εκτελεί για 3. 82-74 και κάτι λέει στον Γκριγκόνης ο Αϊζέια Κάναν επιστρέφοντας στην άμυνά του. Συν 8 με το μεγάλο τρίποντο του Κάναν για τον Ολυμπιακό. Σλούκας με τον Γουόκαπ. Περνάει ο Σλούκας, τον ακολουθεί ο Γουόκαπ, κλείνει και ο Μιλουτίνοφ. Ο Λεσόρ θα γίνει παραλήπτης της μπάλας. Γυρνάει με το ένα χέρι ο Γάλλος, πετυχαίνει καλάθι. 2 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα ακόμα. Williams Γκος παίρνει την επιλογή για ένα σουτ 3 πόντων και θα το βάλει με μεγάλη καμπύλη. Είναι καταπληκτικό το release της μπάλας, η απελευθέρωση της μπάλας με τον Γουόκαπ. Ο Ναν προστατεύει την μπάλα. Φανταστική assist για το κάρφωμα του Λεσόρ. Τώρα ο Ναν πασάρει, βλέπει. Εσύ στο replay ο Κάναν αποσύρεται προς τον πάγκο. Εδώ κάτι λέει με τον Γκριγκόνης. Μη μιλάς, του λέει. Σιωπή ο Αταμάν, ανάβουν τα αίματα. Ο Μάνος Τσολάκος είναι κοντά στον προπονητή του Παναθηναϊκού. Υπάρχουν τεχνικές ποινές, υπάρχει μεγάλη ένταση, υπάρχουν πολλά νεύρα. Οι διαιτητές παρεμβαίνουν για να ηρεμήσει η κατάσταση που ξεκίνησε, να ηρεμήσει. Το συνεχόμενο φραστικό επεισόδιο που ξεκίνησε από την κουβέντα που έπιασαν ο Κάναν με τον Σλούκα, όσο βλέπατε εσείς στο replay για το κερδισμένο φάουλ του Μιλουτίνοφ. Και τώρα νέα υβριστικά συνθήματα για τον αρχηγό του Παναθηναϊκού, πρώην παίκτη του Ολυμπιακού, Κώστα Σλούκα. Οι διαιτητές και πάλι στη γραμματεία για να καταγραφούν και να γίνει και νέα προειδοποίηση. Σηκώνεται και ο Χρήστος Μπαφές για να ηρεμήσει ο Κάναν. Εδώ οι τρεις διαιτητές. Νωρίτερα είχε παρέμβει πυροσβεστικά και ο Παπα-Νικολάου την ώρα που υπήρχε μεγάλη ένταση. Οι τεχνικές ποινές σε ποιους? Αποστόλη Τριανταφύλου και Λεωνίδα Μενεγάκη. Μέσα στο γενικό χαμό δεν πρόλαβα να διακρίνω. Διαμαρτύρεται ο Αταμάν γιατί μάλλον έχει χρεωθεί και αυτός, ενώ λέει εγώ δεν έκανα τίποτα. Ναι, Αποστόλη. Η μία τεχνική ποινή στον Κάναν και η άλλη είναι στον πάγκο. Ξανά, παιδιά, γιατί μιλούσατε και οι δύο. Δεύτερη τεχνική ποινή στον Αταμάν. Τώρα δεύτερη τεχνική ποινή στον προπονητή του Παναθηναϊκού. Συνεχίζονται οι τεχνικές ποινές, συνεχίζονται και οι διαμαρτυρίες του Εργίνα Αταμάν που είναι έξω φρενών. Και ο Σάββας Αρώνης, ο team manager του Παναθηναϊκού, πάει κοντά στους διαιτητές. Ο Σλούκας τα ξαναλέει με τον Κάναν. Ανάμεσά τους είναι ο Τόμας Γουόκαπ.
ξέρω, του λέει στα αγγλικά, I know. Αυτό προλαβαίνω να διαβάσω. Μπαίνει και ο Γκραντ μαζί με τον Γκόπκα και ο Λεσόρ αγκαλιάζει τον Σλούκα για να απομακρυνθούν οι δυο τους, να μην υπάρξει καμία συνέχεια. Ο Αταμάν έχει αποβληθεί με τις τεχνικές ποινές που δέχτηκε νωρίτερα και ο Σάνι Μπετσίροβιτς από την πλευρά του Παναθηναϊκού έχει πάει εκεί για να λειτουργήσει και αυτός πυροσβεστικά. Και ο Δημήτρης Κοντός τα λέει με τον Μάνο Τσολάκο από την πλευρά του Παναθηναϊκού προς τον Αταμάν και τον πάγκο του Παναθηναϊκού. Η δεύτερη στον ίδιο σίγουρα, γι' αυτό αποβάλλεται, και η τρίτη στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Άρα, αφού οι δύο πρώτες ισοφαρίστηκαν, δύο βολές από την τεχνική ποινή, από τις τεχνικές ποινές. Εκτός αν έχει δοθεί και δεύτερη τεχνική ποινή στον Ολυμπιακό. Θα δούμε τώρα. Είδα την τεχνική ποινή στον Κάναν. Ο Παναθηναϊκός έχει το Λεσόρ με 21, τον Ναν με 13, το Σλούκα με 10. Για το 90-81 και φτάνει τους 19 πόντους. Έχει 4 κερδισμένα φάουλ, 4 λάθη αλλά και 3 ασίστ. Από τους καλύτερους και σήμερα του Ολυμπιακού. 90-84 έχει γίνει το σκορ. Ο Μιλουτίνοφ. Φάουλ χαμηλά, πάλι δύο βολές. 19,7. Στους 10 και ο Τζέριαν Γκραντ. Με ένα δίποντο, 2-2 τρίποντα, 2-2 βολές. Τώρα θα καταγραφεί το ιδρυστικό σύνθημα σε φάρος του ιδιοκτήτη της ΚΑΕ Παναθηναϊκός. Οι διαιτές πάνε αμέσως στην γραμματεία. 90-84, 19,7 δευτερόλεπτα για το τέλος του δεύτερου τελικού. Ο Σλούκας περνάει το κέντρο. Πάει χαμηλά, σκοράρει παρά την προσπάθεια του Μιλουτίνοφ για άμυνα. 92-86. Ο Μιλουτίνοφ θα δώσει για τον Πίτερς. Ο Ολυμπιακός θα κρατήσει την μπάλα. Ο Κάναν δεν θα επιτεθεί. Ο Γκουόκαπ δεν θα εκτελέσει. Θα τελειώσει ο δεύτερος τελικός με νικητή τον Ολυμπιακό.